Λοιπόν, πρέπει να σας πω ότι τέτοιου είδους σκέψεις δεν οδηγούν σε εκβιασμό των άλλων, αλλά σε αυτοεγκλωβισμό. Το πρόβλημα είναι πότε αυτές οι απλές αλήθειες θα γίνουν ευρύτερα αντιληπτές. Βλέπετε τις δημοσκοπήσεις. Σας λέω λοιπόν ότι δεν αργεί η στιγμή που θα γίνουν αντιληπτές. Ελπίζω μόνο να προλάβουμε πριν προσκρούσουμε στο αδιέξοδο προς το οποίο δυστυχώς τρέχει η χώρα χωρίς φρένα. Ευχαριστώ. Δεν θα ασχοληθώ καθόλου με τις συμβουλές που ακούσαμε προηγούμενα, όπως και με τις αναφορές στην περίφημη σύσκεψη των Κανών, στην οποία συμμετείχε ο προλαλής σας και πρωταγωνίστησε για τις μεγάλες περιπέτειες που ύστερα και η παράταξή του και η κυβέρνηση, αλλά και η χώρα υπέστη. Να σας ενημερώσω ότι έχει υποβληθεί αίτημα ονομαστικής ψηφοφορίας από 17 βουλευτές της κοινοβουλευτικής ομάδας της Χρυσής Αυγής. Επίσης όμως να σας ενημερώσω ότι και κατά την κρίση της Προέδρου, σύμφωνα με το άρθρο 72 παράγραφος 1 στοιχείο 3, πρέπει να γίνει ονομαστική ψηφοφορία. Και κύριοι συνάδελφοι, επαναλαμβάνεται η διακοπή σας συνεδρίαση. Θέλω να θυμίσω ή μάλλον να ενημερώσω ότι το άρθρο 72 παράγραφος 1 στοιχείο Γ δίνει στον Πρόεδρο της Βουλής το δικαίωμα να διεξαγάγει ονομαστική ψηφοφορία σε κάθε περίπτωση που το κρίνει αναγκαίο. Ως Πρόεδρος της Βουλής, με δεδομένο ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό που αποτυπώθηκε στη συζήτηση, δηλαδή η ευρύτατη πλειοψηφία με την οποία στηρίχθηκε το νομοσχέδιο αυτό να αποτυπωθεί και με καταγραφή, έκρινα ότι είναι αναγκαία η ονομαστική ψηφοφορία. Από την άλλη πλευρά, επειδή διαπιστώνω ότι κάποιοι προσπαθούν να διαστρεβλώσουν αυτή την κρίση, να της προσδώσουν άλλο περιεχόμενο και ενδεχομένως έτσι να εξοικονομήσουν και λόγους για να μην ψηφίσουν, κρίνω ότι δεν είναι αναγκαία η ονομαστική ψηφοφορία.
κάνετε πράξη ή να το επιβάλλετε. Ακούσαμε και σχόλια για το βίντεο Μπαλτάκου, εκατέρωθεν. Αλλά κανείς δεν μιλάει για την ταμπακέρα. Τι λέει αυτό το βίντεο Μπαλτάκου? Τι λέει αυτό το βίντεο Μπαλτάκου που αποδεικνύει περίτρανα της σκευωρίας βάρος της Χρυσής Αυγής από συγκεκριμένους πολιτικούς και παραδικαστικούς? Γεια σας κύριε Αθανασίου, τι κάνετε? Είστε καλά? Γιατί είστε πρωταγωνιστής στο βίντεο Μπαλτάκου. Και θα βγει το βίντεο Μπαλτάκου. Και είναι νόμιμο το βίντεο Μπαλτάκου. Και να δούμε τότε τι θα πείτε. Και θα σπάσει το απόστημα κύριε Αθανασίου. Να το θυμάστε αυτό. Προσωπικές αναφορές όχι. Στο πρώτο κεφάλαιο, από τα άρθρα 1 έως 5. Υπερψηφίζουμε τα άρθρα 1, 2, 3 και 4 που αφορούν αποκλειστικά και μόνο ανθρωπιστική κρίση. Στο άρθρο 3 προσφέρεται σύντηση για όσους βιώνουν συνθήκες ακραίας φτώχειας, ένα έργο που μας βρίσκει συνοδοιπόρους με την Εκκλησία αλλά και τους Δήμους που έχουν συνδράμει τα μέγιστα σε αυτό το θέμα. Στο άρθρο 3, στην παράγραφο 3 όμως, εφόσον χρησιμοποιηθεί η κάρτα του πολίτη, θα πρέπει να διευκρινιστεί να μην έχει σε καμία περίπτωση ηλεκτρονικό εντοπισμό του προσώπου και ούτε βιομετρικά στοιχεία, εκτός από την ομάδα αίματός του.